προκύπτει και από το σχέδιο διαχείρισης υδατικού διαμερίσματος Υπήρου, αλλά και από την μελέτη του κ. Καρακίσου από το 2005. Δηλαδή, ο υπόγειος υδροφόρος ορίζοντας, σε συνδυασμό με τα κλιματολογικά στοιχεία της περιοχής, διασφαλίζουν απόλυτα τις όποιες ανάγκες ίδρυυσης και άρδευσης. Αναφέρω επίσης χαρακτηριστικά ότι, όπως προκύπτει από τη σύγκριση των βιομετρικών χαρτών της υδροέρευνας 1974 μελέτη και της παρούσας μελέτης, αναφέρεται σε μελέτη του 2005, η στάθμη του υδροφόρου κρύα στη διάρκεια των 30 τελευταίων ετών δεν έχει υποστεί την παραμικρή ταπείνωση. Δηλαδή, συνεχώς από τα 12 που αντλούμε σήμερα και έχουμε διαθέσιμα 52. Άρα δεν υπάρχει πρόβλημα ποσότητας για να φέρουμε άλλα 10. Δεν μας λείπουν τα 10. Μετά έχουμε το πρόβλημα της ποιότητας. Αν τα νερά που έχουμε στην κρύα είναι παρκώς ποιοτικά. Η ΜΠΕ αναφέρει στοιχεία από την μελέτη του κ. Καρακίσου του 2005, όπου αναφέρει για τις γεωτρήσεις της πρώην νομαρχίας του Αμήνων, να θυμίσουν οι γεωτρήσεις που είναι στον Τουραχά, στους Λογκάδες, και αντλούν νερό από το Μυστικέλι και το ρίχνουν μέσα στη λίμνη. Αναφέρει αυτή η μελέτη ότι πιθανόν ταπεινώνει το υδροφόρο του Μυστικελίου, μπαίνει νερό από τη λίμνη μέσα στον υδροφόρο και ενδεχομένως να μολύνει το υπόγειος ορίζοντας. Και η μελέτη δεν προτείνει τώρα τη μεταφορά νερού από ονομάτων, προτείνει τη διακοπή των γεωτρήσεων. Λέει ότι δεν έχουν σκοπό η ύπαρξη της γεωτρήσης. Πέρα από αυτό, ακόμα και σήμερα που δεν εφαρμόζονται πολλά από τα προτινόμενα μέτρα προστασίας, τόσο στα υπόγεια νερά της κρύας όσο και στη λίμνη Παμπότηρα, κανένα μέτρο προστασίας, τα πόσιμα νερά έχουν χαρακτήρα πρώτης τάξης, είναι το βέλτιστο. Να θυμίσω ότι από τα ίδια νερά παίρνουν και τα εργοστάσια ενδιάμετρους, είναι άλλη στην ποιότητα των νερών. Και αυτές οι γεωτρήσεις ήδη λειτουργούν 10 χρόνια και δεν έχουμε παρατηρήσει κάποια μόλυνση του υδροφόρου. Δηλαδή, οι μελετητές θα πρέπει να μας τεκμηριώσουν το μηχανισμό πώς θα μολυνθεί ο υδάτινος ορίζοντας. Δεν γίνεται κάτι τέτοιο στη μελέτη. Να πω για τα μη επαρκή υδρολογικά στοιχεία. Τα υδρολογικά στοιχεία της μελέτης δεν είναι επαρκή, καθώς αφενός δεν υπάρχει καμπύλη διαρκείας ημερησιών παροχών στη θέση υδροληψίας. Αφετέρου, δεν υπολογίζονται οι απολύψεις για ίδρυυση των κατά μήκος του αγωγού οικισμών με μεγαλύτερο την πόλη της Κόνιτσας, όπου προβλέπεται φρεάτη η υδρολόγηση της Κόνιτσας. Ελήψη των ανωτέρων στοιχείων δεν τεκμηριώνεται η εκτιμόμενη ετήσια ποσότητα των 10 εκατομμύριων κυβικών για την ίδρυση των μηχανήμων που αναφέρεται στη μελέτη. Δηλαδή, όταν δεν έχουμε καμπύλη διαρκείας ημερησιών παροχών, από εκεί που κάνουμε την υδροληψία, όταν δεν έχουμε τα στοιχεία πόσο νερό θα πάρουν οι κατά μήκος οικισμοί, δεν αναφέρεται κανένα στοιχείο στη μελέτη, δεν έχουμε επαρκή τεκμηρίωση ότι θα φτάσουν 10 εκατομμύρια νερά. Δεν υπάρχουν επαρκή ποιοτικά στοιχεία στη μελέτη. Αναφέρεται ότι υπάρχει μόνο μία μικροβιακή ανάλυση του νερού που έχει κάποιο μικροβιακό φορτίο, όχι βέβαια μεγάλο, γιατί μπορεί να αντιμετωπιστεί από το σύστημα χλωρίωσης της ΔΕΙΑΗ, αλλά για ένα τόσο σοβαρό έργο θα απαιτούσαμε τουλάχιστον ενός χρόνου εποχιακές μετρήσεις. Και αυτή η μέτρηση δεν ξέρουμε πότε είναι. Είναι χειμώνα, είναι καλοκαίρι, δεν θα πρέπει να υπάρχουν τουλάχιστον 4 ποιοτικές μετρήσεις για να είμαστε σίγουροι για την ποιότητα του νερού. Όχι ότι λέμε ότι δεν είναι καλό το νερό, αλλά θα πρέπει να υπάρχουν στοιχεία από αυτό το θέμα. Και ένα επίσης σημαντικό ζήτημα είναι ότι το έργο, η μεταφορά νερού από τον Αμάραντο, αντιβαίνει την οδηγία πλαίσιο για τα νερά 2060 και την αντίστοιχη ελληνική νομοθεσία. Μπορείτε να βρείτε τα στοιχεία από την απόφαση 26 του 2014 της Ολομέλειας του Συμβουλίου της Επικρατείας, που ήταν αρνητική για την εκτροπή του αρχαιολόγου, όπου είχε ρωτήσει προδικαστικά ερωτήματα στο Δικαστήριο των Ευρωπαϊκών Κοινοτήτων και αποφάνθηκε το Δικαστήριο των Ευρωπαϊκών Κοινοτήτων, ερμηνεύοντας την οδηγία, ότι μπορεί να επιτραπεί μεταφορά νερού, αν πληρούνται όμως τουλάχιστον οι προϋποθέσεις της οδηγίας. Ποιες είναι αυτές οι προϋποθέσεις? Να λαμβάνονται όλα τα πρακτικώς εφικτά μέτρα για το μετριασμό των αρνητικών επιπτώσεων στην κατάσταση του ιδιωτικού συστήματος. Δηλαδή, πρέπει πρώτα να έχουμε πάρει όλα τα εφικτά μέτρα εδώ στην περιοχή μας για να εξασφαλίσουμε την μόλυνση των πηγών υπάρχει. Εμείς δεν έχουμε κάνει κανένα από τα μέτρα. Η Παμπότηρα όλη και υποβαθμίζεται. Χρειάζεται η ιδεολογία της μεταφοράς να εκτίθεται ειδικά στο σχέδιο διαχείρισης λεκάνης απορρίσου του ποταμού. Αυτό σε εμάς δεν έχει γίνει. Το έργο έχει μπει απλώς σαν προγραμματιζόμενο έργο. Θυμίζω ότι όταν έχει το σχέδιο διαχείρισης στη διαβούλευση, δεν υπήρχε τόσο η μεταφορά νερού από τον Αμάραντο όσο και από τον ΝΑΟ. Αυτό είχε στην υπογραφή του σχεδίου και μπήκε απλώς ως προγραμματιζόμενο έργο, χωρίς καμία αιτιολόγηση. Συνεπώς,